Τα θεατροβάτ είναι μια παρέα. Ή τουλάχιστον αυτός είναι ο σκοπός μας. Να γίνουμε μια ομάδα. Ναι, δεν είναι εύκολο. Πρέπει να αφήσεις στην άκρη το εγώ σου, τις ανασφαλίες σου, τις όποιες ανασφαλίες σου, και αυτό και αν είναι δύσκολο, και γενικά να αφαιθείς και να θέλεις να πάρεις όλα όσα σου προσφέρουν τα υπόλοιπα άτομα πάνω στη σκηνή. Και εκεί να προσπαθήσεις να ανακαλύψεις τη φωνή σου, την κίνησή σου, τις εκφράσεις του προσώπου σου, τις αντιδράσεις στα όποια ρεθίσματα μπορεί να λαμβάνεις εκείνη τη στιγμή, και να μην φοβάσαι να δοκιμάσεις. Και όλα αυτά ενώ φυσικά διασκεδάζεις, έτσι, ενώ περνάς καλά και με την παρέα αυτή, αλλά κυρίως με τον εαυτό σου. Και ύστερα να παίρνεις ένα κείμενο, ένα ρόλο, ένα χαρακτήρα, πες το όπως θες, και να απολαμβάνεις έτσι το θεατρικό κόσμο μέσα σε ένα τελείως ασφαλές περιβάλλον. Αυτό νομίζω είναι τα θεατροβάτ.